Χαίρετε κυρίες και κύριοι, πάμε να δούμε τις σημαντικότερες ειδήσεις από τον χώρο των επιχειρήσεων και της τεχνολογίας. Σε πλήρη εξέλιξη βρίσκονται αυτή την περίοδο οι δραστικές παρεμβάσεις ανακαίνησης που πραγματοποιούνται από τον ΟΠΑΠ στα δύο μεγαλύτερα παιδιατρικά νοσοκομεία της χώρας, Αγία Σοφία και Παναγιώτη και Αγλαία Κυριακού. Στόχος του ΟΠΑΠ είναι να συνδράμει τα νοσοκομεία ώστε να προσφέρουν υπηρεσίες υγείας σε συνθήκες κορυφαίου επίπεδου. Ο κύριος Αφσάρογλου Βαρτάν ανέλαβε καθήκοντα υπεύθυνου εξυπηρέτησης μετόχων και εταιρικών ανακοινώσεων της Profile σε αντικατάσταση της κυρίας Τσιτάκη Μαρίας. Το κόστος λειτουργίας του κέντρου ημέρας που λειτουργεί η μη κυβερνητική οργάνωση πράξης στο κέντρο της Αθήνας ανέλαβε πλήρως η εταιρεία Παπαστράτος για το δεύτερο εξάμηνο φέτος. Περισσότερες από 80 άστεγες μητέρες και τα 120 παιδιά τους θα επωφεληθούν από τη συγκεκριμένη δράση. Ολοκληρώθηκε η εξαγορά του 100% των μετοχών της εταιρείας My eBooks έναντι 1.500 ευρώ από την Q&R. Η My eBooks δραστηριοποιείται στον χώρο του ψηφιακού βιβλιοπωλείου. Την προσοχή του καταναλωτικού κοινού εφιστά η InfoQuest, πιστοποιημένη από το 2009 ως Apple Service Partner, σχετικά με προϊόντα που φέρουν τα εξωτερικά χαρακτηριστικά των προϊόντων Apple, δεν συνοδεύονται ωστόσο από την κατασκευαστική εγγύηση της εταιρείας. Όπως σημειώνει η InfoQuest, ακολουθώντας τις οδηγίες της Apple, δεν εξυπηρετεί στο service προϊόντα iPhone, τα οποία δεν φέρουν την εγγύηση της Apple. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθήσατε ένα ακόμη Business News.